Βγάζω στη φόρα τα εξής. Χωρίς καμία αμφιβολία. Αυτό που συνέβη εχθές είναι μια νοοτροπία ανθρώπου που ξέρει να διαχειρίζεται με εκβιασμό τους διάφορους ανθρώπους που έχει δίπλα της ή που θεωρεί αντίπαλους της και δεν μπορεί να έχει τόση εξουσία ένας εκβιαστής. Κάτσε κύριε Σιλουρή. Δεν μπορεί να έχει τόση εξουσία ένας εκβιαστής. Ένα λεπτό. Και το σύνολο που την ανέχθηκαν είναι διπλά υπεύθυνοι και έπρεπε να είχαν ήδη παραιτηθεί από ευαισθησία. Και δεν είναι θέμα κυρίου Κιλιάρη για να το τελειώνουμε. Ναι. Διότι πάει ο Κιλιάρης στη Βουλή, παρόντα και τα υπόλοιπα μέρη να το πει, με την αποδοχή ή με τη σιωπή τους, όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου είπαν ότι αυτή η κουβέντα και αυτή, όπως μας το περίγραψε ο κύριος Κιλιάρης, έγιναν στην Επιτροπή, στο Διοικητικό Συμβούλιο, σε συνεδρία του Διοικητικού Συμβουλίου της Κεντρικής Τράπεζας. Λοιπόν, ακόμα δύο πράγματα να πω και τελειώνω. Εγώ δεν θα επιτρέψω σε κανένα, διότι αυτός ήταν αυτός από την αρχή, εδώ να γίνουν και έρευνες και ίσως και για προσωπικά δεδομένα και εκεί θα πληρώσουν εκεί που πρέπει να πληρώσουν. Αλλά δεν θα φύγουμε ούτε από την συμπεριφορά την εκβιαστική που πρέπει να τιμωρηθεί, ούτε μπορεί να φύγουμε από τα θέματα του ασυμβίβαστου και σύγκρουση συμφερόντων που εξετάζουμε στη Βουλή, ούτε μπορεί να φύγουμε από την διαχείριση του Διοικητικού Συμβουλίου ως αρχή εξυγίανσης που καθυστερούσαν αποφάσεις οι οποίες επέφεραν δεκάδες εκατομμύρια, αν όχι εκατοντάδες εκατομμύρια ζημιά στη Λαϊκή Τράπεζα. Βάστε μια τελεία, γιατί έχω πολλά ερωτήματα. Κύριε Κυπριανού, φιγουράρει και το όνομα το δικό σας και μάλιστα ψηλά. Για πείτε μας, και να σας πω για κάτι. Ρωτούσαν τώρα τα παιδιά εδώ πέρα, με ένας κυνηγός τι, τόσα λεφτά, τόσα δάνεια κτλ. Πείτε μας εσείς τα ποσά που σας φέρουν να έχετε, για να μην τα πω εγώ. Θέλω να πω κάτι, Αντρέα μου σε παρακαλώ, επειδή μπορεί να μην προλάβω να ξαναμιλήσω. Εγώ θα ανοίξω μόνο του λογαριασμούς που μου βάλα, θα ανοίξω όλους τους λογαριασμούς εντός και εκτός Κύπρου. Ένα, ανεξάρτητα τι θα κάνει η κυρία Χριστάλλα Γιορκάτση, οφείλει το κράτος να ανοίξει τους λογαριασμούς της κυρίας Γιορκάτση και της οικογένειας της εντός και εκτός Κύπρου. Ξέρετε κάτι, Όχι, δεν ξέρω τίποτε. Θέλω να ξέρει ο λαός. Δεν θέλω ξέρω εγώ. Θέλω να ξέρει ο λαός και για μένα. Συγγνώμη, και για την κυρία Γιορκάτση και για τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Επειδή έχετε άλλη υποχρέωση, θα σας ρωτήσω κάτι. Επειδή λέτε συνεχώς για αυτό το άτομο το οποίο εκβιαστικά με αυτόν τον τρόπο κτλ. Και πρέπει να τιμωρηθεί. Αυτή η λίστα ετοιμάστηκε με οδηγίες της κυρίας Γιορκάτση, ξεκάθαρο. Ετοιμάστηκε όμως από την Τράπεζα Κύπρου. Ωραία, ξέρετε. Τι είναι, τι παίζετε κάτι εδώ πέρα. Τι παίζετε. Ναι, πείτε μας. Δύο πράγματα παίζονται. Μπορεί και οι της Τράπεζας Κύπρου, ναι, στο πολύ εμφάνταστο μυαλό τους, να έβαλαν ότι, ξέρετε, να τους το βάλουμε τούτο, να τους εκβιάσουμε, να τους ρεζιλέψουμε να δεν ψηφίσουν για τις νόμων περί εκποίησεων. Αλλά και εκεί αποδείχεται με έναν άλλο τεράστιο πρόβλημα, από το οποίο εμείς ζούσαμε καθημερινώς όταν έκαναμε την έρευνα για τις τράπεζες, ότι ακόμα και να βρουν τα στοιχεία δεν μπορούν να τα βρουν σωστά. Εκτός αν υπάρχει θέμα πλαστογράφησης ή από την Τράπεζα Κύπρου ή από την Κεντρική Τράπεζα ή από την εφημερίδα που τα βάλε. Τόσος ερασιτεχνισμός, κύριε. Κανονικά θα έβγαινε η Τράπεζα Κύπρου σήμερα και θα έλεγε αυτό το πράγμα δεν είναι δικό μας. Ναι. Βγήκε ο κύριος Περσιάνης και είπε χρειάζονται κάποιες διευκρινήσεις, δεν είναι ακριβώς έτσι. Θα τον έχουμε μετά στην εκπομπή. Εσείς εκπλήττεστε από τον ερασιτεχνισμό που λειτουργούν οι τράπεζες. Εγώ δεν εκπλήττω. Όλοι αυτοί οι σπόδιοφανείς με τους παχουλούς μισούς δεν μας έχουν εκπλήξει με τον επαγγελματισμό τους όταν έκαναμε την έρευνα, ούτε με τις αποφάσεις, ούτε με τη διαχείριση, ούτε με τον τρόπο που μας έδειχναν στοιχεία. Μας έδιναν στοιχεία, ας πούμε, τη μια ημέρα ηλεκτρονικά έτσι, στα χαρτιά άλλα, την άλλη ημέρα λέει, μας ξέρεις, είναι οι 5 σελίδες που πάρουν αλλού που πρέπει να ήταν και τους βλέπουμε και σήμερα. Άρα, όταν προσπαθεί κάποιος να παίξει τον έξυπνο, καμιά φορά πιάνεται από τη μύτη. Ιδιαίτερα δεν είναι και έξυπνο πουλί. Αυτοί τη στιγμή πιάστηκαν και από τη μύτη και από τον λαιμό. Και εδώ θα πρέπει να γίνει και έρευνα με τον τρόπο που ίσως διαστρέβλωσαν τα δεδομένα. Άλλαξαν τα δεδομένα, παρενέβηκαν στα δεδομένα. Δεν είναι απλά τα πράγματα.